δουλεύεις πολλές ώρες στον υπολογιστή? Θα σου δείξω 3 ασκήσεις που θα κάνουν τον αυχένα σου και την πλάτη σου να σε ευγνωμονούνε. Το δεξί χέρι είναι λυγισμένο 90 μοίρες, ενώ το αριστερό είναι τεντωμένο με γροθιά εκ των αντίχειρα. Ξεκολλάμε το χέρι μας, κάνουμε έξω στροφή, μετράμε 3 δευτερόλεπτα, επιστρέφουμε και κατεβάζουμε το χέρι μας. Με τα χέρια 45 μοίρες, τεντωμένα, κάνουμε έγερση και έξω στροφή. Μετράμε μέχρι το 3 και επιστρέφουμε. Για αυτή την άσκηση θα χρειαστούμε ένα λάστιχο και ένα μαξιλαράκι, μια ζακέτα ή μια πετσέτα. Τοποθετούμε την πετσέτα ανάμεσα στον αγκώνα και στα πλευρά, παίρνουμε το λάστιχο, βεβαιωνόμαστε ότι ο αγκώνας πιέζει την πετσέτα και από έσω στροφή του ώμου κάνουμε μια ήπια έξω στροφή έχοντας τους ώμους χαμηλά και πίσω. 1, 2, 3. 3 δευτερόλεπτα και επιστροφή. Είμαι ο Χριστοφοράτος Θεόδωρος. Είμαι φυσικοθεραπευτής και θα με βρείτε στο Medical Hellas.